Στο σημερινό μας βίντεο θα μιλήσουμε για τους λεμφαδένες της μασχάλης. Οι λεμφαδένες είναι φυσιολογική ιστοί του ανθρωπίνου σώματος και ο ρόλος τους είναι να συμμετέχουν στην άμυνα του οργανισμού. Δέχονται λέμφο από τους ιστούς, δηλαδή υγρό των ιστών, τα καθαρίζουν και τα επιστρέφουν στις φλέμες, δηλαδή στην κυκλοφορία εκ νέου. Οι λεμφαδένες της μασχάλης, όπως βλέπουμε εδώ, δέχονται με αυτά τα σωληνάκια που λέγονται λεμφαγεία τη λέμφο από το μαστό. Παρατηρήστε ότι αν αναπτυχθεί κακοήθεια, τα κύτταρα από τον καρκίνο μπορεί να αποσπαστούν και να ταξιδέψουν μέσα από αυτά τα σωληνάκια που είναι τα λεμφαγεία και να φτάσουν στους λεμφαδένες. Η πρώτη ομάδα των λεμφαδένων που δέχονται τη λέμφο από τον μαστό και συγκεκριμένα από την περιοχή του καρκίνου λέγεται ομάδα των λεμφαδένων φρουρών. Αυτοί οι λεμφαδένες είναι που αφαιρούνται στα χειρουργεία του μαστού για να δούμε αν έχουν πάει καρκινικά κύτταρα. Ο λόγος που το κάνουμε είναι ότι αν δεν έχουν πάει καρκινικά κύτταρα ή αν έχουν πάει σε ένα πολύ μικρό βαθμό, δηλαδή έχουν διηθήσει 1 με 2 λεμφαδένες, δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε σε ριζικές εκτομές των λεμφαδένων όπως γινόταν παλιά που αφαιρούσαν τους λεμφαδένες της μασχάλης. Με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά γλιτώνουμε περιττές επεμβάσεις οι οποίες έχουν έναν ακροτηριαστικό χαρακτήρα, δηλαδή τον λεμφαδενικό καθαρισμό. Ο εντοπισμός των λεμφαδένων αυτών γίνεται διεγχειρητικά. Βάζουμε ένα ειδικό σκιαγραφικό γύρω από τη θηλή, αυτό ταξιδεύει και πηγαίνει στους λεμφαδένες και εμείς μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να εντοπίσουμε διεγχειρητικά, δηλαδή την ώρα του χειρουργείου, αυτούς τους λεμφαδένες. Τους στέλνουμε για ιστολογική εξέταση και μετά με το πόρισμα αποφασίζουμε την θεραπεία.